Εσύ το ήξερες ότι ο φούρνος μας μπήκε στο eFood? Ναι, το ήξερα γιατί σας ακολουθώ στο Instagram. Τέλεια! Κερά σου! Πάρω ένα τούτο. Τέλεια! Ήξερες ότι ο φούρνος του Ρουντούς μπήκε στο eFood πολύ πρόσφατα? Όχι, δεν το γνώριζα. Εσύ το ήξερες ότι ο φούρνος μας μπήκε στο eFood? Η αλήθεια είναι ότι δεν το γνώριζα. Πειράζει. Χαρούμενοι που μπήκατε και στο eFood. Τέλεια, θα μπορείς να παραγγείλεις από το σπίτι σου τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλές δουλειές. Καλησπέρα, να σας ρωτήσω κάτι. Ό,τι θέλεις. Εσύ το ήξερες ότι ο φούρνος μας μπήκε στο eFood? Κάτι έχω ακούσει, αλλά η φάση είναι ότι έχει πάρα πολύ ωραία γλυκά. Αυτό ξέρω εγώ. Την επόμενη φορά σίγουρα θα παραγγείλω. Ξέρετε ότι ο φούρνος του Ρουντούς μπήκε στο eFood? Τι να κάνω τώρα. Το ήξερες? Όχι, δεν το μάθω. Θα το μάθεις τώρα. Πάρε 2 γλυκά.